Πού είσαι? Και τι βλέπεις τηλεόραση, βλέπεις? Μπαμπή. Τι βλέπεις? Τι βλέπει ο φίλος μου? Κοίτα εδώ που σε βγάζω στο βίντεο. Α, για να θα το βάλει μόνο στο παπούτσι. Μεγάλωσε. Μεγάλωσε ο φίλος μου. Ω, γελάει. Ποτέ. Ω, λες κακές κουβέντες. Γιατί? Είναι καλό παιδί, είναι καλό παιδί. Κοίτα εδώ που σε βγάζω φωτογραφία. Θα σε βάλω στο βίντεο. Βίντεο και θα... Να, εδώ σε βγάλω με τη μαμά. Πόσο αγαπάς τη μαμά? Πόσο πολύ, για δείξε μου. Για δείξε μου. Εμένα μ' αγαπάς εμένα που είμαστε φίλοι, μ' αγαπάς εμένα. Για πες μου, πόσο μ' αγαπάς εμένα? Μπράβο, καλό παιδί. Εμένα πόσο μ' αγαπάς? Βγάζει τις κάλτσες του. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Την έβγαλε. Να, στη μαμά δώστη. Μπράβο. Τελειώσαμε για σήμερα.